Έχουμε mystery box. Πάμε να το παραλάβουμε και να το ανοίξουμε μαζί. Μια γρήγορη στάση για νεράκι, γιατί η μέρα έχει πολύ περπάτημα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, είναι από την εταιρεία Τζαβέλας και μέσα έχει αποξηραμένα τζίτζιφα. Την αλήθεια μου θα την πω, πρώτη φορά τα βλέπω από κοντά. Είχα δει ρεπορτάζ για τις ευεργετικές τους ιδιότητες. Είναι full σε βιταμίνη C, φυτικές ίνες, κάλιο και αντιοξυδωτικά. Superfood δηλαδή. Ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και στην διατροφική τους αξία. Λογικές τιμές που είναι κοντά στα τυπικά δεδομένα για αποξηραμένα φρούτα. Χωρίς πρόσθετα και χρωστικές. Οπτικά μοιάζουν με μικρά αποξηραμένα μήλα. Πάμε για δοκιμή. Έχουν μια πολύ ωραία μαστιχωτή υφή. Η γεύση τους είναι κάτι ενδιάμεσο σε μήλο και μπανάνα. Πάρα πολύ ευχάριστα. Εμείς συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Στάση για ξεκούραση, να πάρουμε δυνάμεις με μερικά ακόμη τζίτζιφα και να απολαύσουμε τη θέα. Εσείς έχετε δοκιμάσει ποτέ τζίτζιφα? Γράψτε μου στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe για περισσότερες δοκιμές. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.